Καλημέρα κύριοι. Έχω έρθει σε ένα πρωινό καρτέρι. Να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Ακούγονται πολλά πουλάκια. Έχω έρθει από νωρίς. Είδα μία-δύο μαύρες, αλλά ήταν σαν στούκας να πούμε. Δεν προλάβα ούτε καν να τις δω, που λέει ο λόγος. Παίζει πολύ πουλάκι πέρα δόθε. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ξανάρθει εδώ πέρα στο συγκεκριμένο σημείο. Στο μέρος γενικότερα έχω ξαναέρθει, αλλά εδώ δεν έχω ξανάρθει. Μου είναι ένα άγνωστο μέρος. Είναι όλο χαράδρες και τα πουλιά μπαίνουν μέσα στις χαράδρες χαμηλά. Πρέπει να δω που θα πάω να κάτσω. Βλέπω ένα τετράποδο. Είναι μακριά, δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Η σκύλος ή αλεπού μάλλον. Λοιπόν μάγκες, έχει 5 με 6 βαθμούς. Δεν φυσάει καθόλου. Τα τσικ τσικ πάνε και έρχονται, αλλά είναι μέσα στα πυκνά. Πάω να βρω ένα καλό μέρος να κάτσω. Είναι 7.30 ώρα κάπου, και 7 και 20, 7.30. Τα λέμε σε λίγο. Ελπίζω κάτι να γίνει. Παλικάρια, μέχρι στιγμής τίποτα από πέρασμα. Από πεύκο σε πεύκο πάνε μέσα στις χαράδρες που δεν είναι ντουφεκίσιμες. Τίποτα από αέρος. Ότι έχει σηκωθεί περπατώντας λίγο να βρω ένα μέρος. Έχω εντοπίσει όμως κάτι άλλα στοιχεία εδώ στο βουνό. Εδώ τώρα δεν είναι αυτό. Προφανώς αυτό έχει ντουφεκιστεί, αλλά ένα άλλο στοιχείο είναι αυτό. Και κάπου εδώ έχει ένα άλλο. Διάσπαρτα όλα αυτά. Εδώ είναι δαγκωμένες οι τρίχες. Εδώ έχει μια προβιά. Και το δέρμα του δαρμένο είναι. Μάλλον εδώ τώρα το γδάρανε, το κόψανε πόδια και τέτοια, και το βρήκε τίποτα και το τρώγε και το πετούσε δεξιά αριστερά. Μόνο αυτό έχω βρει. Και τσικ τσικ. Τίποτα ντουφεκίσιμο μέχρι στιγμής. Βλέπουμε. Αλλά έχει πουλιά, έχει πολύ πολύ καθισμένο. Που πάει πέρα δόθε. Άτι τώρα περνάει μπροστά. Αλλά δεν μπορεί να το φεκίσει. Έχει μια χαράδρα κάτω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μπω ποτέ εκεί μέσα να βρω τσίχλα. Εδώ μέσα στις χαράδρες παίζουν τα πουλιά. Κάτι έχουν καταλάβει. Θα δούμε. Από ντουφεκές γύρω γύρω, ενώ έχω δει κόσμο, κάποιες απομακρυσμένες ακούγονται και μια-δυο έχουν ακουστεί εδώ κοντά μου. Αλλά ελάχιστες. Τύπου 5-6 ντουφεκές. Όλοι βλέπουμε τα πουλιά να πηγαίνουν, έρχονται μέσα στις χαράδρες. Λοιπόν, θα δούμε. Είναι νωρίς ακόμα, θα περιμένουμε κι άλλο. Τα λέμε.
Κύριοι, δεν έχω κάνει ντουφεκιά. Δεν με πειράζει καθόλου όμως. Έχω έρθει σε ένα μέρος που δεν έχω ξανάρθει. Στην ευρύτερη περιοχή έχω ξανάρθει 1-2 φορές. Στο συγκεκριμένο τόπο δεν έχω ξαναέρθει. Δεν με νοιάζει καθόλου, γιατί χαζεύω τι συμβαίνει γύρω γύρω. Και περνάω σούπερ. Πρωί πρωί εδώ, Ανατολούλα. Τσιγαράκι, καφεδάκι και χάζεμα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Ό,τι πιο ωραίο. Έχει λίγο την ταλαιπωρία του. Θα ξυπνήσεις πρωί και τέτοια. Ξύπνησα 5 η ώρα. 5:30 ξεκίνησα. 6:30-7 παρά ήμουν εδώ. Και τώρα χαζεύω την Ανατολή. Λοιπόν, θα δούμε, έχει πάει 8 και 4. Θα δούμε, έχει πολλά πουλιά καθισμένα. Είναι σαν να λέμε ότι τα πουλιά δεν περνάνε γιατί είναι εδώ. Αυτό έχω καταλάβει. Τι να περάσουν, που να πάνε πού, αφού είναι εδώ όλα. Δηλαδή στο Χάραμα, άμα άκουγες το γελάιδημα τώρα της Τσίχλας και του Κότσιφα, γινότανε χαμός. Είναι όλα εδώ καθισμένα. Θα ρίξουμε περπατητό, θα δούμε, ελπίζω να πάει καλά. Δεν έχει ξεκινήσει όμως καλά από άποψη του φεκιάς. Δεν έχω κάνει ούτε μία. Δεν πειράζει. Μέχρι στιγμής απολαμβάνω. Λοιπόν, θα τα πούμε. Το είδα ρε. Παλικάρια,
Δεν έγινε τίποτα, περπατάω κάποιες ώρες. Έχω κάνει ένα πουλάκι και αυτό καθισμένο. Από καρτέρ τίποτα. Έχω έρθει σε ένα μέρος στην Εύβοια. Μου το σύστησε ένας φίλος που γνώρισα μέσα από το κανάλι, ο Νίκος. Νίκο, δεν έχει τίποτα. Έχει πουλιά όμως. Καρτέρ δεν πέρασε τίποτα. Δεν είχε ούτε, είχε 2-3 άτομα εδώ γύρω μου. Πολύ λίγες τουφεκές, τίποτα, ούτε 5 τουφεκές στο καρτέρι και αυτοί μετά φύγανε. Αλλά έχει πολλά πιασμένα μέσα πουλιά. Όμως εδώ πέρα δεν είναι εύκολο το περπατητό, γιατί είναι όλο χαράδρες και τα πουλιά είναι μέσα στις χαράδρες. Δεν μπορείς να μπεις μέσα στις χαράδρες. Μπήκα σε μία και επειδή βαριόμουν να γυρίσω όπως μπήκα, είπα να βγω πιο κάτω, και μπλέχτηκα άστα να πάνε μες στα αγκάθια και μες στα τσαλιά. Έχει πουλάκια, δεν προλαβαίνεις, ίσα που τα βλέπεις και μετά δεν τα βλέπεις, εξαφανίζονται. Δεν έχεις χώρο να του φεκίσεις και στα ανοιχτά μέρη δεν έχει τίποτα, γιατί όλα τα πουλιά είναι μέσα στις χαράδρες. Περπάτησα κάποιες ωρίτσες, πάω να φύγω. Είναι 11.30 η ώρα, 12 παρά. Προλαβαίνω να πάω λίγο εκεί από τα μέρη μου, στα γνωστά μου τα σημεία, να πάω to the point, δηλαδή όχι στο ψάξιμο, και ό,τι γίνει. Πάντως άλλη μια φορά καταλαβαίνω ότι τα καρτέρια και εδώ που ήρθα τώρα μίλησα και με 2-3 και μου είπαν δεν παίζει τίποτα. Γενικότερα ότι έχει πέσει πάρα πολύ και ότι μόνο το περπατητό. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πάω και βλέπουμε. Πάω να δω τι ώρα θα φτάσω εκεί πέρα.